Part 2 κάνουμε τα pancakes. Έχουμε βάλει ήδη το αλεύρι, και τώρα πρέπει και ο βούτυρος κόμμα να κάνει. Κάνουμε λίγο έτσι. Σε ένα σπάτι εδώ. Ναι. Και τώρα πρέπει να βάλουμε όλα τα άλλα υλικά. Εγώ προτείνω να περιμένουμε να βράσει ο βούτυρος πρώτα. Βασικά, να το ρίξουμε. Γιατί όχι. Σπάσω εγώ το αυγό. Ανεκατώσω. Όχι, δεν πρέπει να ανεκατώσω, όχι, κόμμα. Πρέπει να ρίξουμε πρώτα όλα τα υλικά. Φέρε το γάλα. Ναι, φέρε το, άνοιξε πρώτα το μικρό και βάλε δαμέ. Ας το κάτω το να μην το ρίξουμε. Και βάλτε το εδώ. Βάλε. Καθαρίζουμε. Καλό, τόσο. Ναι. Και το βάζουμε Ένα ποτήρι γάλα. Ένα ποτήρι γάλα μέσα. Νομίζω ότι θα μας πάνει. Πρέπει να καρτούμε να λιώσει λίγο ο βούτυρος, ρε παιδιά. Τι θα μας κάνει εσύ? Νομίζω το τούτο. Το αλεύρι. Όχι, μια χαρά είναι τελικά. Απλώς έμεινε, έχει πετσί, φέρτε και το πετσί. Το μπλε. Καθάρισε τα αλεύρια και τα γάλατα. Μετά καθάρισε τα γάλατα και καθάρισε το αλεύρι. Ήταν καλά. Κούρε να το πούμε. Έλα. Με Είναι μπορεί... και ένα λάσπρο το τραπέζι. Ποιο? Το τραπέζι. Πιστεύω πως έχει γίνει. Έγιωσε. Έχει λιώσει, ναι. Σβήσει τη φωτιά. Την έχω σβήσει και τώρα την βάζουμε εδώ. Βάζουμε το βούτυρο. Και το baking το βάζουμε εδώ. Τώρα ένα λεπτό να δούμε τι χρειαζόμαστε άλλα. Ξεχάσαμε. Το βούτυρο να το βάλουμε μέσα. Ζάχαρη. Πού είναι η ζάχαρη? Έτσι. Да, φέρτη. Βάλω πόσες κουτάκια? Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Να περίμενε. Με βιάζεσαι. Δύο κουταλιές. Ζάχαρη, 2 κουταλιές έτσι. Αλλά με βάλεις πολύ. Βάλε 1,5 για να μην είναι πολλά γλυκά. Βάλε μια νομίζω κανεί. Βάλε μια και βάλε και μην βάλε εγώ την άλλη. Μισή. Βάλε εγώ την άλλη. Περίπου τόσο είναι καλή. Για να μην είναι πολλά γλυκά. Και θα βάλω αλεύρι και αλάτι. Περίπου τόσο. Και μετά, αν μου πεις τι έχουμε βάλει. Γάλα, εβάλαμε. Ναι. Εβάλαμε τζιτζίνο, ναι. Αυγά εβάλαμε. Ναι. Αλεύρι εβάλαμε, ναι. Είναι ζάχαρη εβάλαμε, αλάτι εβάλαμε. Είμαστε οκ, τώρα ανεκάτωσε σιγά σιγά να ανεκατώσεις. Σιγά. Νομίζω καλό το αλεύρι που βάλαμε. Είναι. Και κόρη γιώστο το, μείνε, γιώστο. Κόρη, όχι. Να γιώσουμε πρώτα τον κρόκο. Γιατί ύστερα να το γυρεύουμε. Να γιώσουμε τον κρόκο πρώτα. Γιατί, Περίμενε κόρη να τον ακατάσω. Δεν να κατέσω και γλυώνει εγώ και ώσπου να κάνω να το κάνεις, έλα κρατά. Ναι. Πρέπει να γίνει ποστός. Έλα, φέρ' το λίγο. Ένα λεπτό να δω πώς που είναι. Ναι, θέλει λίγο κάτω.
Δεν θέλω. Είδε και η κόρη πρέπει να πας στο κινητό σου το αλεύρι. Καλά να το Τώρα το πέτσε του να το κάνεις. Πέτω δαμέ. Είναι τώρα, τούτο για να μην πέσει, νομίζω είναι καλό το 100. Όχι, όχι, άσε το μέσα. Στο μέσα. Και ας τα πράγματα τα φύγουμε. Да, και τώρα να καθαρίσουμε λίγο, για να έχουμε το τίγιο στον πάγκο μας. Είναι. Και τώρα θα φωνάξουμε την γιαγιά μας να μας ανοίξει τούτο. Θα κάνουμε μια προσπάθεια. Σου λέει, νομίζω ανοίξω. Λίγο. Έλα, δυνάμεις το. Μυρίζει κόρη. Μυρίζει, ναι. Μισό λεπτό για να φωνάξουμε τη γιαγιά. Ωραία, τώρα ψήνουμε τα pancakes. Να το εδώ. Ναι, βαρτώ το Το ότι εδώ είναι. Η Γεωργία θα γυρίσει το pancakes. Κόρη νομίζω δεν ψήθηκε ακόμα. Να το δούμε. Θέλω ακόμα λίγο. Μπορεί να μην το κάνουμε τέλειο, αλλά Ναι, κάνουμε ναι, το είναι κάπου. πίσω. Και μήπως Ναι. Έλα, θέλω να... Έρχεται. Μπορεί να βρεις ένα πιάτο, please, όχι έτσι ένα πιάτο. Το πλαστικό αν είναι. Βάρταμε. Βάλουμε το ταβάρι. Κόρη άρχισε να βγάλει βοσκάλες. Έτσι πρέπει να κάνω. Και νουλές Νομίζω να ήταν καλύτερα να το κάνεις με τούτο. Πρέπει πρώτα να ξεκολλήσει τα πασά. Τώρα για να το γυρίσεις, για να το ξεκολλήσεις. Θέλω λίγο. Είναι έκαμε. Μείνε. Μην δυναμώνεις υπερβολικά τη φωτιά. Όχι. Είναι πιο σιγά είναι τούτη. Νομίζω ότι δεν θα κάνουμε και πολλά, γιατί η ζύμη είναι πολλά νερουλή. Χριστίν, είναι νερουλή αρκετά. Ναι, όμως να κάνω μόνο ένα. Άρα, ουι, είναι ακόμα κρατάει τη ζύμη. Αλλά θέλω να λίγο να αλεύρι. Μπορεί να πεις το αλεύρι. Αλεύρι. Ναι. Το βάλαμε. Μες στο... το σώμα. Και τον πήγε όλες τις σκέψεις. Ναι. Ναι, μείνε. Κουτάλι. Κάνω εγώ. Θέλω έναν κουτάλι. Εσύ δάμε κουτάλι βασικά. Όχι, είναι ωραίο. Κάνουμε περίπου τόση. Να βάλω λίγο. Όχι, όχι, γιατί πρέπει να βάλουμε σωστόν τι να βάλουμε. Τούτον νομίζω να θέλει άλλο λίγο, αλλά να το δούμε. Με κάποιες πολλά έτσι κίνησης, για να το προλάβουμε να σφίξουμε λίγο. Όχι, ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Κόρη, δεν πρέπει να είναι 100 πολλά. Πριν είναι 100 θα μην τον πολλά. Ένα λεπτό να το κάνουμε και ύστερα βάλουμε τη ζύμη, περίμενε. Να βάλεις πολύ να αλεύρι. Μπριχτός. Ναι.
Τώρα, επειδή το ήταν πολλά, να το φάμε εκείνο. Да, τούτο να φάμε. Περίμενε. Да. Σιγά. Κρούσου. Έλα. Να το πρώτο pancakes που κάναμε. Ναι. Έλα. Και ένα λεπτό, πόσο να βάλουμε τα. Να κάνουμε άλλο νάντα για να δούμε αν είναι καλή τιμή. Και ύστερα κάνουμε σκιόντα. Κορή, το τώρα είναι και μέσα. Κορή, νομίζω σιγά να ψελώνει φωτιά. Μισό λεπτό. Νομίζω έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει να είναι το pancakes. Άλλο λίγο βασικά. Κορή, είναι καλό κάνεις σούπεν, κοίτα. Τούτο δαμένο, κάνεις όπως το άλλο. Τούτο, έκανα στραφικένουν τούτα. Και μπορούν να φύγουν. Ή να κολλήσουμε στο τηγάνι. Αυτό είναι αντικολλητικό αντίγα. Πόντι να μας σιγανέψει. Ναι. Και παιδιά, ώσπου να γίνουν τα pancakes, θέλουμε να κάνουμε like και εγγραφή και ώσπου να γίνουν, που θα γίνουν πολλά, θα σας τα δείξουμε. Παιδιά, τελικά το αποτέλεσμα βγήκε έτσι, να τα pancakes. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, εγγραφή. Γράψτε σχόλια αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.